και για να μας εξαλειφθεί ο φόβος. Ακούστε κάτι. Μία επιστολή προς τον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου 4/8 του 2010, δηλαδή 4 μήνες μετά το μνημόνιο. Κύριε, θα σας πω ποιος την έχει στείλει. Προς τον κύριο Τέντε, εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, Άριος Πάγος Αθήνα. Τα λέω για να καταγραφούν αυτά. Γιατί τα έχω πει και άλλες φορές, αλλά να καταγραφούν και θα σας πω γιατί τα λέω. Κύριε, στον εισαγγελέα. Δεν του λέω τι κάνει εισαγγελέα. Δεν τον λέω. Τον λέει αυτός ο αποστολεύς. Βλέπετε την Ελλάδα και τον ελληνικό λαό να σπαράσσονται, να ατιμάζονται, να υποδουλώνονται, να σβήνεται βία και απαξιωτικά η προαιώνια έντοξη ιστορία των από μια σέχτα επίορκων, συνειδησιακών εμπόρων και αλλαλαζόντων ενώπιον της τηλεοράσεως προδοτών και ξένων κατακτητών. Και εσείς, στο εισαγγελέα του Αρείου Πάγου, έτσι, ο πολυτιμημένος με παρεχόμενος από τον ιερό λαό εξουσίες και εκουσίως ορκιστής ενώπιον λαού και Θεού, να τον προστατεύεις, το λαό, εσύ λοιπόν δηλώς και δουλικά κοφεύεις και αδιαφορείς, απολαμβάνοντας τη σκλαβιά σου και το μαρτύριο του λαού. Μπορεί εσύ, στον εισαγγελέα, να είσαι σκλάβος εκγενετής, επειδή έτσι εκτιμώ ότι γεννήθηκες. Εμείς όμως δεν είμαστε. Γι' αυτό δεν θα τιμωρηθείς μόνο ηθικά από την ιστορία. Το άρθρο 120 του Συντάγματος είναι αμήλικτο και για τους προδότες της Ελλάδος και για τους συνεργάτες τους, ενεργετικούς και παθητικούς. Θα διαπιστώσεις την εφαρμογή σου πριν αλέκτορ λαλήσει. Και υπογράφει ο ομιλών. Αυτό έχει κατατεθεί στον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου. Ξέρετε τι μου έχει κάνει? Τίποτα. Γιατί? Γιατί αυτή είναι η δύναμη του πολίτη. Ακριβώς. Διότι αυτός είναι συνεργός στην εσχάτη προδοσία που έχει διαπραχθεί εκ παραλήψεως και δια της σιωπής. Το ίδιο ισχύει και για τον Κάρολο τον Παπούλια. Πώς να το πω πιο φωναχτά? Είναι συνεργή, αυτό που είπε ο Παναγιώτης. Συνεργή στην εσχάτη προδοσία. Λέω υπερβολές. Για να δούμε λοιπόν αν λέω υπερβολές. Μέχρι τώρα ήταν ισχυρισμοί μου. Αν τους τεκμηριώνω. Γιατί ξέρετε, αν δεν τους είχα τεκμηριώσει, δεν θα ήμουν εδώ σήμερα. Τώρα 2 χρόνια τα λέω αυτά. Έτσι, και δημόσια δεν μπορώ περισσότερο τώρα. Αλλά τώρα πλέον δεν μπορεί να μου κάνουν και τίποτα. Γιατί αυτά που λέω πλέον τεκμηριωθήκαν με τη σφραγίδα της δικαιοσύνης. Ότι οι άνθρωποι αυτοί που θα έρθουν μεθαύριο να ζητήσουν την ψήφο σας, θα πρέπει να ξέρετε εσείς και όλος ο ελληνικός λαός ότι με τη σφραγίδα της δικαιοσύνης πλέον είναι η ύποπτη εσχάτης προδοσίας. Θα το ξαναπώ. Είναι νομικός όρος, δεν είναι δικός μου ισχυρισμός. Είναι η ύποπτη εσχάτης προδοσίας. Δεν είναι ακόμα ένοχη βέβαια, γιατί αυτό θα το πει το δικαστήριο. Αλλά μέχρι την παρούσα φάση της ποινικής διαδικασίας, αυτοί φέρουν τον τίτλο, όχι του βουλευτού πλέον, γιατί υπάρχει ένας τίτλος πάνω από το βουλευτή, έτσι, του είναι υπόπτου εσχάτης προδοσίας. Εδώ λοιπόν είναι το σκεπτικό της παραπομπής των, αυτό εδώ. Εδώ είναι η απόφαση της εισαγγελέως εφετών, η οποία επικυρώθηκε από τον Άριο Πάγο, ότι, τι λέει, ότι από τη μήνυση του Αντωνίου προκύπτουν στοιχεία τα οποία έχουν σχέση με το κατεγγελόμενο έγκλημα της εσχάτης προδοσίας κατά του ελληνικού έθνους, στο οποίο εμπλέκονται πολιτικά πρόσωπα. Και γι' αυτό τη διαβιβάζει στη Βουλή σύμφωνα με το άρθρο 86 και θα πούμε μετά τι σημαίνει αυτό. Ποια πολιτικά πρόσωπα εμπλέκονται? Αυτοί που ψήφισαν τα 2 μνημόνια και ο Κάρλος ο Παπούλιας, ο οποίος τα ευλογεί από πάνω και υπογράφει και όλα τα νομοθετήματα που εκπορέουν από τις προδοτικές αυτές συνθήκες και μνημόνια. Λοιπόν, σε τι συνίσταται η εσχάτη προδοσία? Σε 2 πράγματα. Κατάλυση εθνικής κυριαρχίας του κράτους και διπλά κατάλυση του δημοκρατικού πολιτεύματος. Ή το ένα ή το άλλο γίνει, ή και τα 2 μαζί συνιστούν εσχάτη προδοσία. Εθνική κυριαρχία, ένας ορισμός. Τι είναι εθνική κυριαρχία? Το ξέρετε, η εθνική κυριαρχία
Στην αρχαία Αθήνα ήταν οι πόλεις κράτη και γινόντουσαν οι πόλεμοι για να είναι ανεξάρτητοι τα κράτη. Έτσι. Από τότε η ιστορία όλου του πολιτισμού, της πολιτικής ιστορίας του κόσμου είναι μάχες για τις εθνικές ανεξαρτησίες και κυριαρχίες των κρατών. Τι σημαίνει εθνική κυριαρχία? Μέσα σε μια αποκλειστική εδαφική επικράτεια ενός κράτους, το κράτος αυτό, ο λαός ή η κυβέρνηση, ή δημοκρατικό είναι, ή φασιστικό είναι, ή απολυταρχικό είναι, κάνουν ό,τι γουστάρουν. Δηλαδή νομοθετούν, εκτελούν τους νόμους και δικάζουν, προσέξτε, ανεξάρτητοι και ελεύθεροι, προσέξτε τι θα πω, από εξωτερικές πιέσεις, εκβιασμούς, εκφοβισμούς και διλήμματα. Σας λέει τίποτα αυτό με την Τρόικα τώρα? Κάθε κράτος λοιπόν εκτελεί την εσωτερική του πολιτική σε οποιονδήποτε τομέα, ανεξάρτητα από εξωτερικές πιέσεις, συμβάσεις, συμφωνίες, απειλές, εκφοβισμούς και εκβιασμούς. Όποιος το αντιστρέψει αυτή τη βασική αρχή της εθνικής κυριαρχίας και εκτελεί δηλαδή την εσωτερική του πολιτική, υποκύπτοντας σε εξωτερικές πιέσεις ή εκβιασμούς ή εκφοβισμούς, αυτό σημαίνει αναγκαστικά ότι έχουμε απολέσει την εθνική μας κυριαρχία και αυτό σημαίνει ότι αυτός που το αποδέχεται αυτά είναι προδότης. Αυτός είναι ο ορισμός του νόμου, δεν είναι δικός μου. Η εθνική κυριαρχία ενός κράτους, η απώλεια της εθνικής κυριαρχίας ενός κράτους δικαιολογείται μόνο σε μια περίπτωση. Όταν χάσουμε τον πόλεμο. Όταν κάνουμε ένα πόλεμο και τον χάσουμε, αναγκαστικά χάνουμε την εθνική μας κυριαρχία και είναι δικαιολογημένη. Αλλά στην περίπτωση αυτή, όποιος χάνει τον πόλεμο, αν υπογράψει μια συνθηκολόγηση με τον εχθρό, ακόμα και στην κατάσταση αυτή απώλειας ενός πολέμου, ήττας ενός πολέμου, όποιος συνθηκολογήσει με τον εχθρό, είναι προδότης. Αυτό δεν έκανε ο Τσολάκογλου. Χάσαμε τον πόλεμο, συνθηκολόγησε και καταδικάστηκε. Όταν χάνει τον πόλεμο ένας λαός, χάνει την εθνική του κυριαρχία, αλλά τι πρέπει να κάνει? Αντίσταση. Κατά του εχθρού. Αν δεν κάνει αντίσταση, είναι, ειλικρινά το λέω, όλος ο λαός είναι υπεύθυνος προδοσίας εκ παραλήψεως, λόγω εξαδρανίας. Εδώ λοιπόν ζείτε καθημερινά και το λένε και στην τηλεόραση με έναν τρόπο σαδιστικό. Δεν ξέρω. Δεν έχετε ακούσει που λέει ο Πρωθυπουργός από το βήμα του της Βουλής, γιατί έχω τα πρακτικά, τα έχω πάει στον εισαγγελέα. Και το λέει και στις δηλώσεις του και πολλοί υπουργοί. Ότι έχουμε χάσει, λέει, την εθνική μας κυριαρχία, δεν το λένε. Γιατί λέει? Γιατί είχαμε ένα οικονομικό πρόβλημα. Δηλαδή, πάνε να νομιμοποιήσουν την απώλεια της εθνικής κυριαρχίας, επικαλούμενοι τη λύση ενός οικονομικού προβλήματος. Δηλαδή, πάνε να νομιμοποιήσουν την εσχάτη προδοσία και τον αφανισμό της χώρας για τη λύση ενός οικονομικού προβλήματος. Μα η εθνική κυριαρχία, η διαφύλαξη της εθνικής κυριαρχίας είναι η υπερτάτη δικαιακή αρχή. Δηλαδή, όλες οι άλλες λειτουργίες του κράτους, οικονομικές, στρατιωτικές, θρησκευτικές, πολιτιστικές, θυσιάζονται και υπηρετούν την διασφάλιση της εθνικής κυριαρχίας και ανεξαρτησίας του κράτους. Όποιος τολμήσει και το πει ή το προσπαθήσει να θυσιάσει την εθνική κυριαρχία για οτιδήποτε, για μια άλλη υποτίθεται ανάγκη του κράτους, αυτός είναι προδότης. Η εθνική κυριαρχία είναι αυτό που λένε εσωτερική αξία. Δηλαδή, δεν μπορεί να είναι εργαλείο που θα το χρησιμοποιήσεις εσύ όπως θέλεις για να λύσεις ένα άλλο πρόβλημα της χώρας. Είναι οικονομικό, είναι στρατιωτικό ή οτιδήποτε είναι. Όλες οι υπόλοιπες λειτουργίες θυσιάζονται για την εξασφάλιση της εθνικής κυριαρχίας. Και εσείς ξέρετε, το έχουν ομολογήσει οι ίδιοι, αλλά φαίνονται και από τα έγγραφα που έχουν υπογραφεί εδώ, ότι η εθνική κυριαρχία, το λένε οι ίδιοι, έχει απολεσθεί, δηλαδή έχουμε φέρει την Τρόικα εδώ να μας κυβερνάει, για δήθεν να λύσουμε ένα οικονομικό πρόβλημα. Το να το λύσουμε το ζείτε, εσείς δεν χρειάζεται να σας το πω. Έτσι, αν είναι αυτό η λύση του οικονομικού προβλήματος, η χρεοκοπία της χώρας, η επίσημη χρεοκοπία της χώρας, ο βιολογικός και ηθικός βασανισμός των Ελλήνων,
Αφήνω να το κρίνετε εσείς. Αλλά το θέμα δεν είναι αν λύθηκε ή όχι το οικονομικό πρόβλημα. Είναι ότι είναι αδιανόητο να λέγεται, ιδίως στις νέες γενιές, ότι μπορεί να θυσιάσουμε την εθνική μας κυριαρχία για ένα οικονομικό πρόβλημα. Δηλαδή, το 40 τι έγινε? Τι έπρεπε να πούμε, λέει, στους Γερμανούς το 41? Ότι περάστε μέσα, παιδιά, αντί να μας δώσετε κάτι παραπάνω? Τι είναι αυτά που ακούγονται? Το ίδιο λοιπόν ισχύει, είπαμε τώρα την εθνική κυριαρχία και ότι δεν μπορεί να θυσιαστεί για κανέναν άλλο λόγο. Το ίδιο ισχύει βέβαια και για το δημοκρατικό πολίτευμα. Το ίδιο. Η δημοκρατία δεν θυσιάζεται. Τι είναι η δημοκρατία? Αυτό που είπα προηγουμένως, η ελευθερία του ατόμου. Να καθορίζει τις τύχες τις δικές του και του λαού του, ελεύθερος ο ίδιος δεσμεύσεων εξωτερικών. Η δημοκρατία λοιπόν επίσης είναι η ανωτάτη δικαιακή αρχή μετά την εθνική κυριαρχία και για τη διασφάλιση της διαφύλαξη της δημοκρατίας θυσιάζονται όλες οι άλλες λειτουργίες του κράτους. Θυσιάστηκε η δημοκρατία με τα μνημόνια που υπογράψαμε? Για ακούστε λοιπόν εδώ. Η δημοκρατία είναι η λαϊκή εξουσία, το άρθρο 1 του Συντάγματος. Η λαϊκή εξουσία έχει 3 παραμέτρους. Έχει την νομοθετική εξουσία, οι βουλευτές που ψηφίζουν ελεύθερα, εκτελεστική εξουσία, η κυβέρνηση που εκτελεί αυτούς τους νόμους και δικαστική εξουσία. Για ακούστε λοιπόν, πρωτοφανές στην παγκόσμια πολιτική ιστορία να έχουν υπογραφεί τέτοιες συνθήκες διεθνείς μεταξύ κράτους όπως της Ελλάδος με την Τρόικα και να καταλύεται έτσι το δημοκρατικό πολίτευμα. Δεν υπάρχει σε κανένα από τα ισχύοντα μνημόνια, σε καμία άλλη διεθνή σύμβαση, σε όλη την ιστορία, την πολιτική ιστορία της γης, ούτε μεταξύ των αποικιοκρατικών κρατών και των αποικιοκρατουμένων κρατών. Δεν υπάρχουν τέτοιες συνθήκες, όροι. Για ακούστε. Στο Μνημόνιο 1. Αυτά που θα διαβάσω έχουν επαναληφθεί και στο Μνημόνιο 2, δυστυχώς, που ψηφίστηκε πριν από το Φεβρουάριο. Οι ελληνικές αρχές δεσμεύονται να διαβουλεύονται με την Τρόικα για την υιοθέτηση πολιτικών, ακόμα και εκείνων που δεν συνάδουν με το μνημόνιο αυτό. Δηλαδή, για οποιοδήποτε νόμο και να ψηφίσουμε εμείς που αφορά οτιδήποτε εκτός του μνημονίου, το μνημόνιο, όπως θα ξέρετε, είναι ένα σχέδιο οικονομικής πολιτικής. Εδώ μας λένε λοιπόν ότι θα είμαστε υποχρεωμένοι να έχουμε τη συνένεση της Τρόικας για οτιδήποτε ψηφίζουμε. Πείτε μου, αν αυτό δεν είναι η επανάληψη της γερμανικής κατοχής, τότε τι είναι? Παρακάτω λέει. Πριν από την καταβολή των εκάστοτε δόσεων, οι αρχές, οι ελληνικές, πρέπει να παρέχουν μια έκθεση συμμόρφωσης στην Τρόικα σχετικά με την εκπλήρωση των προηγουμένων συμφωνιών. Δηλαδή, η Τρόικα είναι ο υπερκυβερνήτης, ο ελεγκτής δηλαδή της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση δίνει και μια έγγραφη έκθεση συμμόρφωσης, ότι συνεμορφώθη στις προηγούμενες διαταγές της Τρόικας. Αν αυτό δεν είναι η απώλεια της εκτελεστικής εξουσίας, της κυβερνητικής εξουσίας, τι είναι? Αυτοί κυβερνάνε. Εδώ λογοδοτούμε σε αυτούς. Για ακούστε και το ανατριχιαστικότερο. Ποια άλλη παράμετρος της δημοκρατίας είναι? Είπαμε, νομοθετική, εκτελεστική, απολέστηκαν. Για ακούστε λοιπόν και τη δικαστική τι λέει. Πώς έχουμε απολέσει τη δικαστική μας εξουσία.